αλλά και προσδοκίας για ανάπτυξη και πρόοδο, όπως επισημαίνει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Για να μας ξεκινήσουμε αρχικά από τον Δημήτρη Κοταρίδη, για να μας πει τις ευχές που δέχθηκε ο κύριος Παπούλιος, ο οποίος μόλις επέστρεψε από τη Γερμανία, από την Κολονία, και να πάμε στη συνέχεια για να μας πει για το πρόγραμμα του Πρωθυπουργού και τις ευχές που δέχθηκε η Λόρα Εγάν. Δημήτρη. Καλό μεσημέρι και χρόνια πολλά. Τις ευχές της πολιτικής, της στρατιωτικής και της θρησκευτικής ηγεσίας της χώρας δέχτηκε σήμερα, όπως κάθε χρόνο, ο Πρόεδρος Δημοκρατίας, ο κύριος Παπούλιας, ο οποίος ήρθε χθες από τη Γερμανία, που πέρασε τις ημέρες των εορτών με την οικογένειά του. Ο κύριος Παπούλιας είχε θερμές χειραψίες με όλους τους πολιτικούς αρχηγούς. Έδειξε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την κάθαρση που αυτή την περίοδο γίνεται στον τομέα της δικαιοσύνης. Έδωσε τα συγχαρητήριά του στον κύριο Παπαλιγούρα, τονίζοντάς του πως προχώρα μπροστά με τη Χατζάρα, ενώ στον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, τον κύριο Λινό, του είπε προχώρα σταθερά. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έδειξε ιδιαίτερο ενδιαφέρον και για την κατάσταση της οικονομίας. Χαρακτηριστικά είπε στον κύριο Λογοσκούβη πως εξαρτάται πολλά από την οικονομία, ενώ στον πρόεδρο των συνταξιούχων του ευχήθηκε καλές συντάξεις. Μια χαρακτηριστική σκηνή ήταν με την κυρία Παπαρίγα, όταν η Γενική Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος την είδαμε είπε πιο πριν από εσάς εξαρτούνται πολλά. Ελπίζουμε να έχουμε μια ήρεμη χρονιά. Ο κύριος Παπούλιας απάντησε να βάλουμε πλάτη όλοι. Μάλιστα. Απλώς να συμπληρώσω, ο κύριος Παπούλιας αναμένεται να έχει συναντήσεις και με αρκετούς υπουργούς. Ζήτησε από τον κύριο Παυλόπουλο να τον συναντήσει για να τον ενημερώσει, όπως του είπε, για τη συνταγματική αναθεώρηση. Όμως ζήτησε ενημέρωση και από τον διοικητή του ΙΚΑ, τον κύριο Βαρθολομαίο. Μάλιστα, Δημήτρη, ευχαριστούμε θερμά. Να ακούσουμε τη Λόρα Ιωάννου, Λόρα με τον Πρωθυπουργό. Εορταστική ατμόσφαιρα και στη Βουλή. Όλοι οι υπουργοί εδώ ευχήθηκαν χρόνια πολλά και καλή χρονιά στον Πρωθυπουργό. Ο κύριος Καραμαλής ήταν ιδιαίτερα κεφάτος. Πέρασε την πρωτοχρονιά, όπως τους είπε, μαζί με την οικογένεια και λίγους φίλους σε ένα κέντρο της Ραφίνας, μίλησε αρκετή ώρα με τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, με την Ντόρα Μπακογιάννη, ενώ να πούμε ότι αστειεύτηκε και με τη μοβ γραβάτα που φορούσε ο Υπουργός Απασχόλησης, ο κύριος Παναγιωτόπουλος, ρωτώντας τον από πού ψωνίζει γραβάτες. Να πούμε τέλος ότι το Πασόκ εκπροσώπησε εδώ και τον Γιώργο Παπανδρέου ο Κώστας Καναλίδης, βουλευτής Αλφα Αθηνών. Πολλές οι ευχές λοιπόν και για τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, βέβαια και για τον Πρωθυπουργό, ο οποίος έκανε οικογενειακά την πρωτοχρονιά, Λόρα Ιωάννου, στη Ραφίνα. Οικογενειακά στη Ραφίνα, σε ένα κέντρο της Ραφίνας, εκεί άλλαξε χρόνο μαζί με την οικογένειά του και λίγους φίλους, περίπου 15-20 άτομα. Να ευχαριστήσω και τους δύο συναδέλφους, να σας ευχηθώ χρόνια πολλά χρόνια και ένα ευτυχισμένο καινούργιο χρόνο για όλους μας. Και βέβαια να δούμε τι επισημαίνουν στα μηνύματά τους ο κύριος Παπούλιας, ο Πρωθυπουργός και η αρχηγή των πολιτικών κομμάτων. Κατανοώ και συμμερίζουμε τις αγωνίες του ελληνικού λαού και είμαι βέβαιος ότι η πατρίδα μας έχει τη δυνατότητα να προχωρήσει μπροστά με γενναίες αποφάσεις, εθνική συνένεση στα μεγάλα θέματα, ειλικρινή διάλογο και σεβασμό στην αντίθετη άποψη που είναι η ουσία του πολιτισμού μας. Εύχομαι η νέα χρονιά να είναι χρονιά ομοψυχίας, ανθρωπιάς και αλληλεγγύης. Εύχομαι σε όλους υγεία και προσωπική ευτυχία. Ευτυχισμένο το νέο έτος. Με αποφασιστικότητα που έχει ανάγκη ο τόπος και που ζητά ο Έλληνας από την κυβέρνησή του, προχωράμε. Γιατί χρειάζεται τόλμη και σωστός σχεδιασμός για να αντιμετωπίσεις συσσωρευμένα προβλήματα, νοοτροπίες του παρελθόντος, να φτιάξεις ένα κράτος νοικοκυρεμένο και αποτελεσματικό. Χαίρομαι γιατί έχει ήδη διαμορφωθεί μια πλατιά κοινωνική συμμαχία υπέρ των μεταρρυθμίσεων. Είναι αυτό που χαλιβδώνει τη θέλησή μας να αλλάξουμε τα πράγματα που καθυλώνουν τον τόπο. Και σας ευχαριστώ γιατί στηρίζετε τις αλλαγές. Βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη καμπή. Όμως μπορούμε τα νέα δεδομένα να τα μετατρέψουμε σε συγκριτικά πλεονεκτήματα και να προετοιμάσουμε την ελληνική κοινωνία για τις νέες προκλήσεις. Αλλά γι' αυτό απαιτείται όραμα, σωστή πολιτική, σχέδιο, απαιτείται αποφασιστικότητα. Είναι τώρα όριμες οι συνθήκες για να σχεδιάσουμε συλλογικά ένα άλμα προς το μέλλον. Αυτό ήταν ένα απόσπασμα από τα όσα είπαν στα πρωτοχρονιάτικα μηνύματά τους οι πολιτικοί αρχηγοί. Από το αστυνομικό δελτίο όμως είναι τα πρώτα συμβάντα του 2006 εδώ στη χώρα μας. Εμπριστικός μηχανισμός με γκαζάκια εξεράγης του ΕΙΚΑ του ΕΓΑΛΕΟ. Εμπλό έκαναν πρωτοχρονιά επιβάτες του οχηματαγωγού Μαρίνα, το οποίο ελιμενίστηκε τα μεσάνυχτα, 3 λεπτά μετά από τα μεσάνυχτα στον Πειραιά. Ενώ στην πίστα του Ελευθέριος Βενιζέλος υποδέχθηκαν το 2006 9 επιβάτες προερχόμενοι από Ρόδο.
Δύο λεπτά μετά τα μεσάνυχτα και ο εκφωνητής της άμεσης δράσης διαβιβάζει στους αστυνομικούς το πρώτο συμβάν της χρονιάς. Έχουμε Ε9, έχουμε πολλές κάρτες και στη μία μας λένε και εκρήξεις πιθανόν από καζάκια. Λίγο σύντομα και να μας ενημερώσετε. Το τηλεφωνικό κέντρο επισκέφτηκαν ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης και ο Επιτελάρχης μαζί με ανώτατους αξιωματικούς της αστυνομίας. Οι ευχές τους, όπως ήταν φυσικό, είχαν σχέση με τη δολοφονία των δύο αστυνομικών στα Τρίκαλα. Δυστυχώς ο χρόνος δεν ήταν έτσι όπως τον θέλαμε. Άρχισε πέρσι άσχημα με τη δολοφονία του ειδικού φουγού και τέλειωσε άσχημα με τη δολοφονία των δύο συναδέλφων μας που χάθηκαν προχθές. Ας ευχηθούμε ότι αυτό είναι το τελευταίο αίμα. Δηλώνουμε στις δύο χείρες, στα τέσσερα παιδιά και στους γονείς αυτών, ότι θα καταβάλουμε κάθε προσπάθεια, θα παρέξουμε κάθε στήριξη, κάθε συμπαράσταση και κάθε αρρωγή. Τρία λεπτά μετά τις 12 το επιβατικό όχημα ταγωγό Μαρίνα έκανε ποδαρικό στο λιμάνι του Πειραιά, φέροντας ευχές για ένα καλό τάξιδο 2006. Πρώτη φορά. Πώς ήταν μέσα στο πλοίο την ώρα που άλλαξε ο χρόνος? Πανηγύριζε το προσωπικό, τι έκανε. Πρώτη φορά μετά από 10 χρόνια, λέει. Ωραία έγινε. Είδαμε τα βεκαλικά στον Πειραιά, μια χαρά ήταν. Πολύ όμορφο. Ήταν η πρώτη φορά που μπαίνουμε στο λιμάνι, σαν πλοίαρχος που μπαίνω στο λιμάνι πρώτος. Τα αισθήματα είναι ανάμεικτα, ας πούμε. Η οικογένεια έξω. Τα καταλαβαίνω τώρα για τους ναυτικούς. Το πρώτο που σκέφτεται ο ναυτικός είναι την οικογένειά του, ας πούμε. Το πρώτο αεροπλάνο που προσγειώθηκε στο Διεθνές Αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος ήταν αυτό που εκτελούσε την πτήση 719 της Ολυμπιακής Αεροπορίας από τη Ρόδο με 9 επιβάτες και 5 μελές πλήρωμα. Με ανάμεικτα αισθήματα, λοιπόν, η υποδοχή των πρωτιών για το 2006, τις μέρες αυτές τις γιορτινές και ιδιαίτερα την αλλαγή του χρόνου, Παναγιώτη Δημητρακόπουλε, χρόνια πολλά. Η σκέψη μας στρέφεται σε όσους έχουν ανάγκη, σε όσους συμπολίτες έχουν ανάγκη. Βρίσκεσαι, λοιπόν, στο κέντρο της Αθήνας, στην οδό Σοφοκλέους, σε ένα από τα κέντρα σύτησης αστέγων του Δήμου. Στο κέντρο σύτησης αστέγων του Δήμου Αθηναίων, το οποίο επισκέφθηκε λίγο μετά τις 12.30 το μεσημέρι, η Δήμαρχος, κυρία Τώρα Μπακογιάννη, παρακάθισε μαζί με τους άπορους και τους άστεγους, οι οποίοι σιτίζονται καθημερινά εδώ. Έφαγε μαζί τους, τσούπρισε το ποτήρι, τους είπε την καλή χρονιά, τους υποσχέθηκε να διορθωθούν τα πράγματα σε αυτόν τον καινούριο χρόνο ο οποίος ήρθε. Και εκείνοι της μίλησαν με πολύ θερμά λόγια για το έργο το οποίο επιτελείται εδώ, όπου σιτίζονται καθημερινά περίπου 1.000 άτομα, ενώ 150 άνθρωποι διαμένουν στους ξενώνες που διαθέτει ο Δήμος Αθηναίων για αστέγους. Και δεν είναι ακριβώς μόνο οι άστεγοι οι οποίοι σιτίζονται, είναι πολλοί οι συμπατριώτες μας οι οποίοι έχουν ανάγκη τις ημέρες αυτές. Να ευχηθούμε να τους φέρει κάτι καλύτερο, να τους απαλύνει τον πόνο 9 χρονιά και να συνεχιστεί αυτή η πρωτοβουλία του Δήμου Αθηναίων. Να σε ευχαριστήσουμε θερμά, Παναγιώτη Δημητρακόπουλε, χρόνια πολλά.